σας πω και να ξέρετε ότι μέσα σε αυτό το χάλι που έχουμε, στον προϋπολογισμό του 12, οι αμυντικές μας δαπάνες είναι αυξημένες, ενώ είναι μειωμένα όλα τα υπόλοιπα κονδύλια για παιδεία, για υγεία και παντού. Τι αμυντικές δαπάνες ήταν αυτές? Να τις αγοράζουμε, να αγοράζουμε όπλα από αυτούς που μας δάνεισαν για να αγοράζουμε από αυτούς για να τους χρωστάμε. Και παράλληλα τα τροκτικά, όπως Τσοχατζόπουλοι και πόσοι άλλοι, να τρώνε στη διαδρομή αυτών των αγορών. Δανειστήκαμε χρήματα για να γίνουν τα Ολυμπιακά ακίνητα για τους Ολυμπιακούς αγώνες. Πλούτησαν οι μεγαλοεργολάβοι. Κουφάρια αυτή τη στιγμή τα Ολυμπιακά ακίνητα, άχρηστα και ασυντήρητα. Οι άλλοι όμως τα λεφτά τα βάλαν στην τσέπη. Και εμείς λοιπόν καλούμαστε να αναγνωρίσουμε το χρέος που δημιούργησαν αυτοί. Το ΚΚΕ λέει ότι αυτό που θα απάλλασε την Ελλάδα από τις βαριές δεσμεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε συνθήκες κρίσης θα ήταν ένα πράγμα. Η διαγραφή του χρέους. Άμεσα, τώρα, είναι το πρώτο το οποίο πρέπει να γίνει. Δεν φταίμε εμείς για το χρέος. Διαγράφοντας το χρέος δεν έχεις ανάγκη ούτε από μνημόνια, ούτε από δανειακή συνθήκη. Ρίχνουν, αγαπητοί σύντροφοι και φίλοι, κροκοδίλια δάκρυα πολλοί, γιατί το ΚΚΕ λέει δεν συμμετέχει σε μια κεντροαριστερή κυβέρνηση. Μας αγάπησαν ξαφνικά και θέλουν τόσο πολύ να συμμαχίσουμε μαζί τους να κυβερνήσουμε. Όμως δεν μας αγάπησαν. Θέλουν άλοθη. Θέλουν μαζί να πάμε κι εμείς για να διαπραγματευτούν τη διαχείριση της κρίσης σε βάρος του λαού μας. Για φανταστείτε, δεν θα μπορούσαμε να βγαίνουμε να σας λέμε αυτά που σας λέμε σήμερα. Ούτε να κινητοποιούμε τον κόσμο να αντισταθεί μέσα από μια τέτοια κυβέρνηση. Θέλουν το ΚΚΕ στην κυβέρνηση για να μην έχουν αντιπολίτευση, να μην υπάρχει αντίβαρο, να πέσει τα αφόπλακα στο λαϊκό κίνημα, να οδηγηθεί ο λαός μας ως πρόβατο επισφαγή. Μας επιτίθενται λέγοντας ότι το ΚΚΕ δεν θέλει να κυβερνήσει. Βεβαίως δεν θέλουμε να κυβερνήσουμε σε μια κυβέρνηση που να διαχειριστεί απλώς την κρίση, δίνοντας ψίχουλα στο λαό και αφήνοντας άθικτα όλα όσα γεννούν τα προβλήματα αυτά. Αλήθεια, θα μας φανταζόσασταν κάποιοι από εσάς σε μια κυβέρνηση με την κυρία Κατσέλη, με τους συνδικαλιστές από το βαθύ Πασόκ που μετακόμισαν, με πρώην συμβούλους του Άκη στο παρασκήνιο? Φίλες και φίλοι, το πολιτικό σκηνικό θυμίζει διλήμματα που μπήκαν στο λαό μας το 81 και το 86, Πασόκ ή Νέα Δημοκρατία. Βεβαίως οι εποχές ήταν άλλες, αλλά οι αναλογίες ήταν παρόμοιες, είναι παρόμοιες. Και αυτά τα διλήμματα ο λαός μας τα πλήρωσε ακριβά. Δεν πρέπει άνθρωποι που ριζοσπαστικοποιήθηκαν μέσα σε αυτή την κρίση να παρασυρθούν και να κάνουν επιλογές για τις οποίες θα μετανιώσουν την επόμενη μέρα. Ο ΣΥΡΙΖΑ υποστηρίζει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα αλλάξει και ο καπιταλισμός θα γίνει πιο ανθρώπινος και θα διαπραγματευτούμε με καλύτερους όρους. 30 χρόνια γιατί δεν έγινε? Όποιος κι αν κυβέρνησε στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεξιοί, σοσιαλιστές, αριστερούτσικοι, είδαμε τις ελπίδες που πήγαν να περάσουν στο λαό μας τώρα, ότι θα βγει ο Ολάντ στη Γαλλία και θα αλλάξουν τα πράγματα. Σοσιαλδημοκράτης, τα ζήσαμε κι εμείς στην Ελλάδα, λίγο πολύ στη γραμμή του Σαρκοζή κινείται. Και όλα τα άλλα είναι παραμύθια. Λένε ψέματα όταν λένε ότι το ΚΚΕ δεν θέλει να κυβερνήσει. Δώστε μας δύναμη, ψηφίστε μας, να ψηφίσει μαζικά ο λαός και βεβαίως θα κυβερνήσουμε. Εμείς όμως λέμε ότι ο λαός έχει σήμερα ανάγκη από μια κυβέρνηση που θα προχωρήσει στη μονομερή διαγραφή του χρέους, στην καταγγελία, όπως σας είπα, και ανατροπή του μνημονίου και της δανειακής σύμβασης, στην αποδέσμευσή μας από την Ευρωπαϊκή Ένωση που είναι κομβικό σημείο, γιατί αν δεν συμβεί αυτή όλα τα υπόλοιπα δεν πρόκειται να γίνει τίποτα, και που θα κάνει το λαό μοναδικό αφεντικό στον πλούτο που έχει δημιουργήσει και αυτόν που υπάρχει στη χώρα μας. Το ΚΚΕ έχει πρόγραμμα διακυβέρνησης, όχι προγράμματα που συντάσσονται παραμονές των εκλογών, αλλά πρόγραμμα βγαλμένο από συνέδριά του
μελετημένο επιστημονικά μέχρι και την παραμικρή λεπτομέρεια και πτυχή της ελληνικής κοινωνίας. Όμως η εφαρμογή του απαιτεί ρήξεις, απαιτεί ανατροπές, απαιτεί σύγκρουση με τα μεγάλα συμφέροντα, απαιτεί μια άλλη εξουσία, λαϊκή. Τα προβλήματα που έχουν συσσωρευτεί στην ελληνική κοινωνία δεν είναι αποτέλεσμα κακών χειρισμών και θα βγουν κάποιοι καλοί και πιο έξυπνοι, αλλά είναι προβλήματα του ίδιου του καπιταλιστικού συστήματος που έχει σαπίσει και πρέπει να ανατραπεί. Εμείς λέμε μόνιμη και σταθερή δουλειά για όλους, αξιοπρεπές βιωτικό επίπεδο, η παροχή υπηρεσιών υγείας, η δωρεάν παιδεία για όλους, η κοινωνική φροντίδα για τα παιδιά από τη μέρα που γεννιούνται, για τους ηλικιωμένους φροντίδα, κάλυψη των στεγαστικών αναγκών, προστασία του περιβάλλοντος, εθνική ανεξαρτησία, αξιοποίηση του πλούτου της χώρας μας. Όμως αυτά δεν χωρούν στα πλαίσια αυτού του συστήματος. Δεν λύνονται τα προβλήματα με κυβερνήσεις διαχείρισης του συστήματος και διάσωσής του, αλλά με ανάταση του εργατικού και λαϊκού κινήματος, που όμως πρέπει πρώτα ο ίδιος ο λαός να το αποφασίσει και να τις επιβάλλει. Το πρόγραμμά μας, αγαπητοί σύντροφοι και φίλοι, δεν είναι για το μακρινό μέλλον, είναι για το παρόν. Άμεσα τα λέμε και το επαναλαμβάνω, ας το ακούσουν και για άλλη μια φορά κάποιοι που μας αμφισβητούν. Όταν λέμε μονομερή διαγραφή του χρέους, κατάργηση του μνημονίου και της Δανειακής Σύμβασης είναι πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν τώρα. Εμείς για το τώρα ζητάμε άμεσα μέτρα καταπολέμησης της ανεργίας και έχουμε κάνει συγκεκριμένες προτάσεις όπου θα πρέπει από μια άλλη κυβέρνηση να αναλυθούν μέτρα τέτοια ώστε να ξεκινήσει ένα πρόγραμμα πρώτα απ' όλα προστασίας των δημόσιων κτηρίων αντισυσμικής που κινδυνεύουμε όλοι σε κάποιο ενδεχόμενο και κυρίως οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται, παιδιά, ασθενείς, σε τέτοια δημόσια κτίρια. Η ανέγερση εργατικών κατοικιών για την κάλυψη στεγαστικών αναγκών. Για αναλογιστείτε πόσος κόσμος θα μπορούσε να έχει απασχοληθεί και τη μηχανή ολόκληρη θα είχε μπορέσει να κινηθεί. Ζητάμε και προτείνουμε άμεσα 19 μέτρα για την υγεία για να μην φτάσουμε πια στο να μην υπάρχει περίθαλψη για κανέναν. Προτείνουμε μέτρα για την παιδεία. Καταθέσαμε στη Βουλή πριν κλείσει πρόταση νόμου που ζητάμε να μειωθούν κατά 50% όλα τα στεγαστικά δάνεια, προσωπικά, επαγγελματικά, για όλες τις οικογένειες που έχουν εισόδημα μέχρι 50.000 ευρώ το χρόνο. Αρκετά έφαγαν οι τράπεζες, αρκετά πήρανε, ας επωφεληθεί και κάτι ο λαός. Αυτές τις μέρες 18 δισεκατομμύρια πάλι δόθηκαν για τη λεγόμενη, όπως το λένε καλλιτεχνικά, ανακεφαλοποίηση των τραπεζών. Αγαπητοί σύντροφοι και φίλοι, υπάρχει ελπίδα, υπάρχει προοπτική. Σας καλούμε να μην φοβηθείτε, να ακυρώσετε την προσπάθεια του συστήματος που θέλει να βάλει το ΚΚΕ στη γωνία. Ενεργοποιεί όλους τους μηχανισμούς, φανερούς και κρυφούς. Ανατρέψτε στην κάλπη τα στημένα σκηνικά, είτε κεντροδεξιά είτε κεντροαριστερά, που θέλουν να βάλουν το λαό στη γωνιά. Ψηφίστε το ΚΚΕ με το ΚΚΕ μπροστά. Σας ευχαριστώ.